Η πορεία των προγραμματισμένων έργων που αφορούν την Ηλία απασχόλησε την τεχνική σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί στο κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας στον Πύργο υπό τον Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας Απόστολο Κατσεφάρα στο πλαίσιο της παρακολούθησης του ολοκληρωμένου στρατηγικού σχεδίου που έχει καταρτήσει η Περιφέρεια. Η Περιφέρεια διαθέτει ένα ολοκληρωμένο στρατηγικό σχεδιασμό με κυρίαρχο στόχο να διαμορφώσει ένα ελκυστικό παραγωγικό περιβάλλον για τη Δυτική Ελλάδα. Σε αυτή την κατεύθυνση, όπως τόνισε ο κ. Κατσεφάρας, διεκδίκησε έργα, εξασφάλισε πόρους και σήμερα βρίσκεται στη φάση της υλοποίησης. Πρόκειται για έργα που περιμένουν οι τοπικές κοινωνίες. Στη διάρκεια της συνάντησης αναλύθηκε η πορεία όσων έργων εκτελούνται από τη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων της Περιφέρειας. Σύμφωνα με τα στοιχεία που παρουσιάστηκαν, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και στις τρεις περιφερειακές ενότητες εκτελεί 50 σημαντικά έργα και μελέτες. Όπως τόνισε ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας, η υλοποίηση της όχης συνολικού προϋπολογισμού 51 εκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων τα 41.600.000 θα κατανεμηθούν από το ΠΕΠ, έχει ήδη ξεκινήσει με την ένταξη σημαντικών έργων στο ΕΣΠΑ. Πρόκειται για την αναβάθμιση και αποκατάσταση του Μουσείου Σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων, την αναβάθμιση Χερσαία Ζώνη Κατακόλου, την κατασκευή του δρόμου Λαστέικα Παράκαμψη Αγίου Ιωάννη Κατάκολου, προσβασιμότητα επαρχιακή οδού Κατακόλου Διασταύρωση Αγίου Ανδρέα μέχρι την είσοδο του πύργου που βρίσκονται στη φάση επεξεργασία και αξιολόγηση στη διαχειριστική αρχή. Υπογράφηκε σήμερα η ένταξη του έργου στο ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος και αφορά την κατασκευή στη χερσαία ζώνη του λιμένα νέων κτηρίων. Αφορά το κτίριο υποδοχής επιβατών στη θέση του πρώην τουριστικού περιπτέρου. Δεύτερον, το κτίριο Σέγγεν με χρήση γραφείων ελέγχου επιβατών κουραζέρας και αποσκευών. Τρίτον, το κτίριο εκθέσεων πολιτισμού που αποτελεί ουσιαστικά τη μετατροπή και επανάχρηση του κτιρίου του πρώην αποθηκών Σταφίδας. Και τέλος, θα γίνει ανάπλαση χερσαίας ζώνης βάσει των κυκλοφοριακών ρυθμίσεων για την ασφάλεια του λιμένα κατά την είσοδο των επιβατών των κουραζεροπλοίων. Προϋπολογισμού 10.173.000 ευρώ. Την επόμενη εβδομάδα θα είμαι πάλι εδώ στην Ηλία να υπογράψουμε την προγραμματική σύμβαση με τον οργανισμό λιμένος του Κατακόλου που έχει και την αρμοδιότητα από πλευράς ιδιοκτησίας του συγκεκριμένου έργου. Κατασκευή οδού Λαστέικα Παράκαμψη Αγίου Ιωάννη Κατάκολο. Πρόκειται για την κατασκευή νέου συνδετήριου δρόμου της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών με αφετηρία τη διασταύρωση Βουνάργου και κατάληξη στην επαρχιακή οδό Πατρών Πύργου, των οδών Πύργου Κατακόλου στην έξοδο Αγιάννη μήκος 3 χιλιόμετρων, 300 μέτρων περίπου. Έχει εγκριθεί η προκήρυξη του έργου από την Οικονομική Επιτροπή και δρομολογείται η δημοπράτησή του. 29 Οκτώβρου. Δηλαδή θα έχουμε δημοπρατημένο έργο μέσα στο τρίτο δεκαήμερο του Αυγούστου του 2018. Με την κατασκευή του δρόμου δημιουργείται ένας νέος οδικός άξονας Κατάκολο Παράκαμψη Αγίου Ιωάννη Διασταύρωση Βουνάργου Αρχαία Ολυμπία μήκος 34 χιλιόμετρα. Θα έχουμε ουσιαστικά μια νέα σύγχρονη αναβαθμισμένη και με προδιαγραφές οδικής ασφάλειας, οδικής αρτηρίας που θα ξεκινάει από το Κατάκολο, Πύργος, Αρχαία Ολυμπία. Ο κ. Κατσεφάρας συμπλήρωσε ότι η Περιφέρεια βρίσκεται σε συνεργασία με τον ΟΣΕ και την ΤΡΕΝΟΣΕ για άμεση προετοιμασία και προκήρυξη της σιδηροδρομικής γραμμής. Σε ό,τι αφορά στην εικόνα έργων από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων στην Ηλία, η Περιφέρεια στην Περιφερειακή Ενότητα Ηλίας εκτελεί 13 σημαντικά έργα και μελέτες, 11 έργα που χρηματοδοτούνται από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων ύψους 21 εκατομμυρίων ευρώ, 2 έργα που χρηματοδοτούνται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης ύψους 13 εκατομμυρίων ευρώ. Τα έργα αυτά κατηγοριοποιούνται σε 11 οδικά και 2 αντιπλημμυρικά, ενώ η πορεία η υλοποίηση βρίσκεται σε ικανοποιητικό επίπεδο. Είμαστε αισιόδοξοι, πατάμε γερά, έχουμε σχέδιο, υλοποιούμε το σχέδιό μας και πάνω απ' όλα έχουμε ένα όραμα για την ανάπτυξη της περιφέρειας και την περιφερειακή ενότητα της Ηλίας. Θα είμαστε συνεχώς στην πρώτη γραμμή παρακολούθησης του έργου μας
είναι στη φάση που αναπτύσσεται δυναμικά. Ο Αντιπεριφερειάρχης Γιώργος Γεωργιόπουλος αναφέρθηκε στις δυνατότητες της Ηλίας αλλά και τις πολύ περισσότερες ελλείψεις εξαιτίας χαμένων ευκαιριών, έλλειψη προγραμματισμού και σχεδίου συνεκτικού προκειμένου να λάβει μια προστιθέμενη αξία σε αυτό που ο νομός παρέχει ως ιστορικό φορτίο, ως περιβαλλοντικό και παραγωγικό φορτίο, τονίζοντας ότι σήμερα από αυτή την Περιφερειακή Αρχή γίνεται ένα μεγάλο αναπτυξιακό βήμα. Ως Περιφερειακή Αρχή από την αρχή της θητείας μας, κάναμε μια συμφωνία ότι σε αυτή την περιφέρεια η στρατηγική είναι μια επιλογή. Το σχέδιο είναι μια επιλογή. Η υλοποίηση είναι μια επιλογή. Δεν είναι επιλογή η διαχείριση. Διότι όταν κάνεις διαχείριση λειτουργείς αποσπασματικά. Όσα σπουδαία πράγματα και να κάνεις. Άρα δεν λειτουργείς συνεκτικά αναπτυξιακά. Αυτό νομίζω ότι κάνει τη διαφορά. Γι' αυτό οι παρεμβάσεις έχουν μια συνέχεια μεταξύ τους, μια σύνδεση μεταξύ τους και έχουν ένα τελικό στόχο. Η ΟΧΕ είναι απτό παράδειγμα αυτής της στρατηγικής την οποία αναπτύξαμε. Ακόμα και ως όραμα θα μπορούσαμε να την πούμε και να μην φοβόμαστε τις λέξεις. Γιατί είναι μια λέξη φορεμένη πολύ και ίσως κουράζει και ίσως φαίνεται πολύ πομπόδης. Δεν είναι όμως. Εγώ θέλω να δηλώσω σήμερα ιδιαίτερη ικανοποίηση που ο Περιφερειάρχης υπέγραψε την πράξη ένταξης της χερσαίας ζώνης του Κατακόλου. Είναι ένα συμβολικό έργο. Χωρίς αυτή, ό,τι περιφερειακό να κάνει στο Κατάκολο, το Κατάκολο δεν θα φαίνεται, γιατί είναι η πρώτη εικόνα των επισκεπτών με το που πατάνε το πόδι τους ή πριν πατήσουν κάτω το πόδι τους στην αποβάθρα. Και αυτό το έργο ξεκινάει.